Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού και ένα νέο βίντεο όμορφο της Handybrand ξεκινάει και σας έχω ένα νέο μοντέλο, εσείς το έχετε δει, το έχετε ερωτευτεί ήδη, θέλετε πώς θα το πλέξετε, έχει αυτή την πλέξη αμύγδαλο που έχουμε τρελαθεί όλες, που φυσικά έχετε καταλάβει αυτές που ξέρετε να πλέκετε, ότι έχει πλεχτεί κάθετα και όχι οριζόντια. Λοιπόν, αυτή είναι η νέα τσαντάρα της Handybrand, μεγάλη, ας την πούμε tote bag, ας την πούμε μια τσάντα για κάθε μέρα, μια τσάντα για το γραφείο, μια τσάντα για να τη φοράς ακόμα και άμα φοράς ένα τζινάκι. Το πιο ωραίο της είναι, εννοείται, τα όμορφα ωραία ζωνάκια, το κούμπομά της, γιατί εσείς δεν θα νοιαστείτε το πώς θα κλείσει η τσάντα, θα χρειάζεται να βάλω φερμουάρ, τίποτα. Το εργαστήριο της Handybrand τα έχει λύσει για σας όλα αυτά. Κουμποματάκι λοιπόν, στριφταράκι και μαζί μπαίνει και το ζωνάκι. Η βάση εδώ, αυτή η συγκεκριμένη με τα χεράκια και τα όμορφα ζωνάκια, είναι 36 εκατοστά μήκος. Δηλαδή πάμε να φτιάξουμε μία τσάντα μεγαλούτσικη και ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα όμορφα υλικά της. Εγώ θα σας φτιάξω μία κίτρινη, σαν και εμένα. Λοιπόν, έχω δύο κίτρινα. Ας το πούμε κίτρινο. Το ένα είναι αυτό το ωραίο, το μπανανί, το λεμονί, δεν ξέρω πώς να το ονομάσουμε. Και είναι και αυτό που λέγεται vintage, μουσταρδί, μουσταρδοκίτρινο, γιατί αυτά τα χρώματα είναι πολύ της μόδας φέτος. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε νήμα κάπρι. Μία βάση λοιπόν θα χρειαστούμε, μία από τις δύο, όχι και τις δύο, από την τσάντα μας. 3 τεμάχια, 3 από το νήμα το κάπρι. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει το νούμερο 403, το χρώμα. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 5 παρακαλώ, ναι, με το κάπρι και 5, μεγάλο νούμερο. Μέσα στο kit σας έχουμε βάλει και 4 όμορφα ποδαράκια που είναι στο κάτω μέρος της τσάντας, θα σας το δείξω μετά αναλυτικά. Και φυσικά μία φόδρα που μπορείτε να επιλέξετε όποια ομορφιά θέλετε εσείς και αντιθέσεις κάντε του φέτος. Βάλτε μου και κόκκινη φόδρα, βάλτε μου και μπλε ρουά, βάλτε μου και πράσινη και λαχανή, ό,τι θέλετε. Εννοείται όλα τα ραπτικά μας που σημαίνει βελονίτσες, την όμορφη, την κλωστή, την πολυεστερική, με ζουρίτσα, μάρκερ, εδώ και φυσικά ένα ψαλιδάκι. Και όπως πάντα θα πρέπει να έχουμε πάνω στο τραπέζι μας και μια ωραία βελόνα μπετονιά, αυτές που κάνουμε τα ενώματα για την τσάντα. Πάμε όμως να σας πω μερικές ακόμα λεπτομέρειες αυτής της ομορφιάς, αυτού του νέου έρωτα που έχουμε, μας έχει γεμίσει καρδιοχτύπια στην Handybrand. Λοιπόν, τα αφήνω εδώ λιγάκι στην άκρη και να σας πω. Λοιπόν, η τσάντα συγκεκριμένη επιλέξαμε να κάνουμε ένα κομμάτι ολόκληρο το σώμα σε μήκος και τα πλαϊνά πλεχτά. Στην ουσία λοιπόν δεν έχει πάτο, δερμάτινο ή κάτι άλλο, ούτε θα πλέξουμε κυκλικά για όποιον δεν ξέρει. Οι τελικές διαστάσεις της τσάντας πρώτα θα σας πω είναι 36 εκατοστά και το ύψος της είναι 29 από εδώ, από το δερμάτινό μας μέχρι κάτω. Το πλεχτό μας τώρα, δηλαδή το σώμα της τσάντας που είναι σώμα, πάτος και πλάτη, είναι 58 εκατοστά μήκος. Όλο αυτό. Τελικό, με το περιμετρικό. Όταν σας λέω τελικό με το περιμετρικό, θα υπολογίσετε ότι το πλεχτό πριν το περιμετρικό είναι συνήθως 1 εκατοστό πιο μικρό. Αυτό θα σκέφτεστε. Και σε φάρδος είναι 36 εκατοστά. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν εμείς να πλέκουμε πρώτα τα 58 εκατοστά μήκος. Το καταλάβαμε, θα πλέξουμε στο έτσι δηλαδή, όλο αυτό το κομμάτι. Και μάλιστα για να σας διευκολύνω θα σας βγάλω το έτοιμο κομμάτι που έχω εδώ, γιατί πριν ξεκινήσω την πλέξη, για να το κατανοήσουμε καλύτερα και να μην πιάνω την τσάντα που τη χαλάω και μου γκρινιάζουν τα αγόρια ότι τη βγάζω από τη θέση της. Να σου το πω και αυτά, τι περνάω εδώ πέρα, τι περνάω, όμορφα. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το σώμα της τσάντας. Έχει πλεχτεί από το φαρδί κομμάτι. Θα πλέξουμε έτσι λοιπόν, σε αυτόν τον τρόπο. Και γι' αυτό σας αρέσει και τόσο πολύ η πλέξη αμύγδαλο, γιατί στην ουσία η πλέξη αμύγδαλο είναι αυτό που βλέπετε εδώ, αλλά εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε κάθετα στην τσάντα. Και γι' αυτό εντυπωσιαστήκατε κι εσείς και εμείς φυσικά που το σκεφτήκαμε αυτό. Θα πλέξουμε λοιπόν από εδώ, είναι 58 εκατοστά όπως σας είπα και στην ουσία έχω βάλει 95 γαϊτανάκια συν 1. Λοιπόν, γιατί σας λέω και τα γαϊτανάκια εδώ. Αυτή η πλέξη το μόνο που θέλω να μου προσέξετε είναι ότι είναι πολλαπλάσιο του 5 συν 1. Αλλά τι θέλω τώρα για να σας βγει ομοιόμορφα στην τσάντα, γιατί εδώ δεν κάνουμε μια απλή κουβέρτα με την πλέξη αμύγδαλο ή κάτι άλλο. Θέλουμε λοιπόν να είναι ισομερές και ίδιο από τη μία πλευρά και από την άλλη. Άρα τι θέλω, να ξεκινάει με την ίδια πλέξη, εδώ στην αρχή, και να τελειώνει με την ίδια πλέξη. Άρα τι θέλω να προσέξετε μόνο, είναι πολλαπλάσιο του 5 συν 1, αλλά οι πεντάδες σας
να είναι μονός αριθμός. Δηλαδή, να είναι 3 πεντάδες, 5 πεντάδες, 7 πεντάδες, μην πω και λάθος, 9 πεντάδες, να μην είναι δηλαδή 6 πεντάδες, 4 πεντάδες, δηλαδή 20 συν 1, απαγορεύεται αυτό. Να είναι μονός αριθμός οι πεντάδες σας. Είναι ο πιο απλός τρόπος για να σας το πω και να σας βγει σωστά. Γιατί υπάρχει πιθανότητα σε εσάς να μην πρέπει να βάλετε τόσα γαϊτανάκια και να πρέπει να βάλετε παραπάνω. Προσοχή, ότι αυτό θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί πάμε ένα 5. Μην σας βγει πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό το πλεκτό σας. Η πλέξη αυτή λοιπόν, ναι, ενώ το κάπρι γνωρίζετε όλες ότι πλέκεται, το νήμα αυτό πλέκεται με νούμερο 4, είναι η πρώτη φορά που εγώ θα το πλέξω με 5, ενώ και εγώ πλέκω χαλαρά για τα βίντεο, και όμως αυτή η πλέξη θέλει 5. Αν πλέκετε πάρα πολύ χαλαρά και είστε πολύ καλά κορίτσια, θα πάρετε το νούμερο 4,5 στα χέρια σας, εντάξει? Αυτά. Λοιπόν, εγώ λέω να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα δείγμα της πλέξης, γιατί δεν θα πλέξω όλο αυτό το κομμάτι. Θα βάλω κάποια πολλαπλάσια του 5 συν 1, να ξεκινήσω να σας δείξω την πλέξη. Η πλέξη στην ουσία είναι 4 σειρές. Αυτές θα επαναλαμβάνουμε μέχρι να φτάσουμε το ύψος που χρειαζόμαστε, που εδώ είναι ύψος 36 εκατοστά και στην ουσία το 36 εδώ είναι το φάρδος της τσάντας μας, για να το καταλάβουμε καλύτερα. Ας μιλήσω και λίγο για τα πλαϊνά, μόνο και μόνο για να το ξέρετε. Τα πλαϊνά σε αυτή τη τσάντα είναι και αυτά πλεκτά. Είναι αυτό εδώ το κομμάτι, που είναι στην ουσία 14 εκατοστά το φάρδος και 24 εκατοστά το τελικό ύψος με το περιμετρικό. Εδώ λοιπόν θα σας πω μετά, εννοείται πάλι πλέκουμε από το φαρδί κομμάτι, δηλαδή στην ουσία η πλέξη το έχουμε πλέξει έτσι, αλλά θα το χρησιμοποιήσουμε κάθετα. Έχουμε βάλει και εδώ 35 συν 1 συν 2. Αυτό μόνο για τα πλαϊνά. Μην σας μπερδέψω, θα σας το ξαναναφέρω. Μόνο για τα πλαϊνά. 35 συν 1 συν 2 γαϊτανάκια για να ξεκινήσω τα πλαϊνά και να βγάλω την πλέξη μου. Το αφήνω, κρατήστε το, μετά για να σας το εξηγήσω. Λοιπόν, αφήνω το πλεκτό στην άκρη, τι ωραίο χρώμα, τι ωραίο μπανανό, πώς να το πω τώρα αυτό, λεμονί. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πάρουμε το νήμα μας. Πριν πάρω το νήμα μου, λοιπόν, θα βιάσω λίγο τον πάγκο μου. Δεν μπορώ όλα αυτά, δεν μπορώ και να πλέκω, δεν γίνεται. Έχω γίνει κι εγώ, ξέρετε πώς έχω γίνει. Λοιπόν, πρέπει να πλέξω λοιπόν το κίτρινο. Αλλά πιστεύω ότι καλύτερα να σας πιάσω ένα άλλο νήμα που να είναι έντονο, ωραίο. Να τη βλέπετε την πλέξη και να τη χορταίνετε, ρε παιδί μου. Να λες τι πλέξη είναι αυτή. Θα πάρω λοιπόν το πράσινο, ακριβώς το αντίθετό του. Το βελονάκι νούμερο 5, το εργονομικό της Handybrand, τα πιο ωραία βελονάκια, αν δεν τα έχεις πάρει ποτέ σου να τα πάρεις, και ένα μάρκερ που θα χρειαστούμε. Λοιπόν, κάπρι, πράσινο, έντονο, όμορφο, και πάμε να δούμε την πλέξη μας. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 5. Πρώτη φορά πλέκω το κάπρι με νούμερο 5, να σας πω την αλήθεια, αλλά δεν γίνεται αλλιώς αυτή η πλέξη. Λοιπόν, ξαναλέω λιγάκι τις μετρήσεις για να ξέρετε. Οι κανονικές είναι να βάλετε 95 συν 1 για να ξεκινήσετε να κάνετε το σώμα της τσάντας. Προσοχή, αν σας βγαίνει πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό, πρέπει να πάτε πολλαπλάσιο του 5, αλλά ζυγό αριθμό το 5. Καταλάβετε, δεν μπορεί να προσθέσετε δηλαδή μόνο 5, πρέπει να προσθέσετε 10 στην ουσία, στο 95 συν 1. Αυτό ήθελα να πω. Το είπα πολύ σοβαρά, πολύ δασκαλιστικά. Έχω γίνει πολύ δασκάλα. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό. Πρέπει να αρχίσω να χαλαρώνω λίγο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εγώ θα βάλω ένα δείγμα 15 συν 1. Πάμε να ξεκινήσουμε να βάλουμε τα γαϊτανάκια μας. Θα βάλω, είπαμε, 15 συν 1. 1, 2, 3, 4, 5. Συν 1. Αυτή τη στιγμή εγώ στο δείγμα που φτιάχνω έχω λοιπόν 3 πεντάδες στην ουσία. Πάμε να δούμε τι κάνουμε. Ξεκινάμε την πλέξη μας απευθείας στα γαϊτανάκια. Θα δουλέψουμε πίσω στον εύρο, εδώ, είναι καλύτερα για τη συγκεκριμένη πλέξη, και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Ξεκινάμε στα πρώτα 5 γαϊτανάκια και κάνουμε από ένα βουβό πίσω στον εύρο. Αυτό είναι το θυλάκι σας, εδώ είναι το εύρο μας, αυτό εδώ. Μπαίνω λοιπόν, παίρνω νήμα και κάνω το πρώτο βουβό. 1, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο.
Στα επόμενα 5 θα κάνω πάλι πίσω στο νεύρο από ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στη γραμμούλα του νεύρου, στο πίσω μέρος από το γαϊτανάκι, παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Επαναλαμβάνω άλλες 4 φορές, σύνολο 5. Στα τελευταία 5, 1, 2, 3, 4, 5, μετρήστε κιόλας να είστε σίγουροι, κλείσαμε τα 5, στα επόμενα 5 λοιπόν θα κάνουμε πάλι από ένα βουβό. Ξεκινήσαμε με βουβά, τελειώνουμε με βουβά. Ή το ανάποδο αν θέλατε. Εδώ. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν την πρώτη σειρά της πλέξης. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και επαναλαμβάνω ακριβώς το ίδιο, μπαίνοντας πια κανονικά back loop στο πίσω θυλάκι, δηλαδή έχοντας το θυλάκι αλλά μπαίνοντας back loop, κάνοντας ακριβώς επανάληψη την κάτω σειρά. Δηλαδή, πάμε να το δούμε τι κάνουμε. Όλο το θυλάκι είναι αυτό στην ουσία. Θα πρέπει να μπούμε εδώ για να το δείξω. Συγγνώμη, έχω πλέξει και σφιχτά. Εδώ. Τώρα θα μπω back loop, δηλαδή θα πιάσω τη μία γραμμούλα εδώ, θα μπω και θα ολοκληρώσω 5 βουβά στα 5 πρώτα θυλάκια. Back loop πάντα. Πλέκω back loop από εδώ και πέρα γενικά όλη την πλέξη μου, μέχρι να φτάσω 36 εκατοστά ύψος. 3 βουβά, 4, 5. Στα επόμενα 5 θυλάκια κάνω πάλι ένα μονό μισό ποδαράκι back loop. Παίρνω νήμα δηλαδή, μπαίνω πίσω εδώ, στο πίσω νεύρο από το θυλάκι, βγαίνω, έχω 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι στο πίσω θυλάκι, βγαίνω με 3 θυλάκια στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Έχω κάνει 3, 4, 1, 2, 3, 4 και φαίνεται ότι έχουμε άλλο ένα εδώ. 1, παίρνουμε νήμα και ολοκληρώνουμε ακόμα ένα μονό μισό ποδαράκι στο πίσω θυλάκι. Συνεχίζουμε στα επόμενα 5 και κάνουμε πάλι ένα βουβό πίσω στο νεύρο, back loop. Βουβό, χωρίς να πάρω νήμα. Μπαίνω εδώ. Ολοκληρώσαμε και τις 2 πρώτες σειρές της πλέξης μας. Πάμε να δούμε τις επόμενες 2. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και από εδώ και πέρα οι επόμενες 2 είναι αντίστροφα. Ό,τι μάθαμε μέχρι τώρα. Όπου έχουμε κάνει βουβό, θα κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι, πάντα back loop. Πάμε. Στα πρώτα 5 λοιπόν, στην τρίτη σειρά πια, στα πρώτα 5 θυλάκια, θα κάνουμε από ένα μονό μισό ποδαράκι back loop. Παίρνω νήμα.
μετράτε και όλες τις είναι ένα 5, 1, 2, 3, 4, 5. Στα επόμενα 5 φυλάκια και εκεί που από κάτω είχα κάνει μονό μισό ποδαράκι, σε αυτά τα 5 τώρα από πάνω θα κάνω βουβό back loop. Λοιπόν, πάμε, μπαίνουμε στο φυλάκι μας και ολοκληρώνουμε τα βουβά μας. Στα επόμενα 5, εφόσον από κάτω έχω βουβό, θα κάνω πάλι μονό μισό ποδαράκι εδώ. Γιατί έτσι πηγαίνει η σειρά μου και η πλέξη μου. Λοιπόν, τελείωσε και η τρίτη σειρά, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και στην ουσία η τέταρτη είναι επανάληψη της τρίτης. Δηλαδή, όπου έχουμε κάνει τα μονά ποδαράκια, μονά μισά ποδαράκια, θα συνεχίσουμε να κάνουμε μονά μισά ποδαράκια και όπου έχουμε κάνει βουβά, στην από κάτω σειρά θα κάνουμε βουβά. Στην ουσία λοιπόν χωρίζουμε τις δύο πρώτες σειρές και τις άλλες δύο. Η πλέξη είναι επανάληψη αυτών των 4 σειρών ακριβώς. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει λοιπόν μονό μισό ποδαράκι, επαναλαμβάνουμε το ίδιο και στην τέταρτη σειρά. Από κάτω είχαμε κάνει μονό, φαίνεται κιόλας. Μπαίνουμε πάντα back loop σε όλο το πλεκτό μας και σε όλες τις σειρές. Ένα, 2, 3, 4, 5 και πάμε και συνεχίζουμε στα επόμενα 1, 2, 3, 4, 5 από ένα μονό μισό ποδαράκι και ολοκληρώνεται και η τέταρτη σειρά μας. Παίρνω νήμα, μπαίνω back loop πάντα στο θυλάκι μου, βγαίνω, έχω 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Προσοχή να μην φάτε θυλάκια, πρέπει να τα μετράτε και ας είναι πολλά στη μεγάλη τσάντα, γιατί αν τα φάτε θα σας φαίνεται κιόλας, αλλά κρίμα είναι. Και εδώ που κρύβεται λίγο το τελευταίο back loop. Εν τω μεταξύ, γιατί είναι πεντάδες, μπορείτε να τα μετράτε 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 και έτσι είστε σίγουρες. Κάποιο άλλο κόλπο, δείτε, έχει αρχίσει και φαίνεται κιόλας. Αυτό λοιπόν, αυτές οι 4 σειρές ακριβώς είναι επανάληψη μέχρι να φτάσουμε 36 εκατοστά ύψος. Μεγάλο. Φυσικά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε οποιαδήποτε άλλη τσάντα σας αρέσει εσάς. Αυτό που θέλω να προσέξετε τώρα, γιατί μπορεί να μπερδευτείτε. Πόσες σειρές έχω κάνει? Όταν μεγαλώνει το πλεκτό, σας το λέω εμπειρικά κι εγώ, από το κομμάτι που πλέξαμε. Λοιπόν, καλό είναι για να μπορείτε όσο προχωράει το πλεκτό, και σας το λέμε κι εμείς εμπειρικά, εδώ που πλέξαμε ένα μεγάλο κομμάτι, μπορεί να μπερδευτείτε πόσες σειρές έχετε κάνει από τα 2 και τα 2. Δηλαδή να μπερδεύεστε τι έχετε κάνει. Μια καλή λύση είναι να πάτε από την καλή πλευρά του πλεκτού, που φαίνεται ποια είναι, κάνει αυτό εδώ, όπως το βλέπετε. Βλέπετε θα αρχίσουν και θα δημιουργούνται αυτά εδώ. Τα όμορφα αμυγδαλάκια, όπως λέγεται η πλέξη, βάλτε από την καλή οπουδήποτε ένα μάρκερ και να ξέρετε τι. Κάθε φορά που το πλεκτό, εγώ ήμουν στην ανάποδη, γυρνάει στην καλή, στην ουσία, κάθε φορά που το πλεκτό μας γυρνάει από την καλή, είναι να ξεκινήσει στην άλλη διάταξη πλέξη, δηλαδή το άλλο ζευγαράκι, τις 2 σειρές. 2 σειρές και 2 σειρές όπως είπαμε.
Βάλε ένα μάρκερ από την καλή και θα με θυμηθείς, όσο προχωράει το πλεκτό σου δεν θα μπερδεύεσαι καθόλου. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, στην ουσία το σώμα της τσάντας φτάνει 36 εκατοστά με το περιμετρικό. Εντάξει, εσάς θα φτάσει το πλεκτό 35 εκατοστά, κάπου εκεί. Δεν θα τα χαλάσουμε για 1 εκατοστό τώρα μεταξύ μας, δεν πειράζει. Και 37 μισό να φτάσει. 37. Δεν το πείτε. Λοιπόν, και πάμε να σας δείξω έτσι μία μικρή τσαχπινιά, ένα μικρό μυστικούλι που θα κάνουμε στο πλαϊνό μας. Εδώ το θέλουν τα αγόρια, μην το κουνήσω. Θα φάω ξύλο, σας το λέω. Λοιπόν, πάμε εδώ λοιπόν να δείτε. Έχουμε πλέξει στην ουσία από τη φαρδιά πλευρά το πλεκτό μας. Είναι η ίδια πλέξη, το αμύγδαλο. Ναι, είναι πολλαπλάσιο του 5 και εδώ. Και έχουμε βάλει, προσέχτε, 35 γαϊτανάκια για να μας βγει το ύψος 23 εκατοστά, 24 τελικό με το περιμετρικό, γιατί αυτό είναι το ύψος του πλαϊνού της τσάντας. Αλλά, τι θέλω εδώ σε αυτό. Σε αυτή την τσάντα έχω βάλει, για να ξεκινήσω το πλαϊνό, 35 γαϊτανάκια συν 1, συν 2. Γιατί τώρα ρε κοπελιά τα κάνεις αυτά, θα μου πεις ρε Κατερίνα, γιατί τα κάνεις αυτά. Γιατί τι θέλω. Τα δύο ακριανά αμύγδαλα, η πλέξη, θα είναι με 6 θυλάκια. Δηλαδή, θα ξεκινάτε εκεί που θα κάνατε 5 βουβά και θα ξεκινήσετε με 6 και θα τελειώσετε με 6. Όλα τα άλλα θα είναι πεντάδες. Αυτό έγινε για να γίνει πιο ομοιόμορφο το πλεκτό και να μην σας φάει και να έχει ένα μισό αμύγδαλο πάνω και άλλο μισό από κάτω και θα ήταν άσχημο στην τσάντα. Είναι αυτές οι λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Αν δεν μπορείτε να το κάνετε, που δεν είναι δύσκολο, μην το κάνετε. Εγώ το προτείνω, είναι καλύτερα. Έτσι με αυτόν τον τρόπο πρόσθεσα τα γαϊτανάκια που χρειαζόμουν για το ύψος μου, χωρίς να προσθέσω άλλες 2 πεντάδες στην ουσία που χρειάζομαι για τα αμύγδαλα. Άρα, τα 6 στην αρχή, 6 στο τέλος και όλα τα άλλα είναι πεντάδες. Δεν νομίζω ότι ξαναχρειάζεται να σας πλέξω την πλέξη. Ακριβώς την ίδια πλέξη που είδατε πριν και επαναλαμβάνουμε εδώ το ίδιο πράγμα τις 4 σειρές μέχρι να φτάσουμε ύψος 13 εκατοστά, έτσι που με το περιμετρικό να φτάσει 14. Και εδώ δεν θα σας μαλώσω για ένα πόντο διαφορά. Ναι, να το ξέρετε και αυτό. Σε αυτή την τσάντα γενικά συμβουλεύω να βάλετε τα γαϊτανάκια όπως σας τα λέω και να το πλέξετε με νήμα κάπρι αυτή την τσάντα. Για να μην ταλαιπωρηθείτε εσείς. Γι' αυτό το λόγο και μόνο. Όποια άλλη αλλαγή θα πρέπει να μετρηθεί από την αρχή γιατί είναι πενταπλάσιο. Αυτό συστήνω. Το νήμα του άλλου είναι πάρα πολύ καλό. Δεν χρειάζεται να βάλετε κάποιο άλλο νήμα που έχει ένα διαφορετικό πάχος και να πλεχτεί με νούμερο 5 βελονάκι οπωσδήποτε, γιατί είδατε και στα βουβά, ακόμα και σε μένα, στην πλέξη λίγο σφίγγει. Τι κάνουμε τώρα. Το περιμετρικό πώς θα το κάνουμε. Στην ουσία αυτή τη στιγμή έχουμε να στακάρουμε 3 κομμάτια. Δηλαδή το σώμα, που εγώ εδώ το έχω έτοιμο και έχω κάνει το περιμετρικό μαζί με τον καμβά, το ένα πλαϊνό και το δεύτερο πλαϊνό. Εδώ. Πάμε λοιπόν εγώ να σας δείξω πώς θα κάνουμε, πώς θα βάλουμε τον καμβά στο πλαϊνό και το ίδιο κάνουμε και στο σώμα. Έχει λίγα κολπάκια, μην φανταστείτε κάτι δύσκολο για σας. Λοιπόν, βλέπετε εδώ λιγάκι καταρχήν τον καμβά γιατί θέλουμε να ανοίξει το αμύγδαλο και να δείχνει ωραίο. Βλέπετε, είναι λίγο μεγαλύτερο, αλλά γίνοντας το περιμετρικό καλύπτεται. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο, ο καμβάς είναι με αυτόν τον τρόπο περίπου 1 εκατοστό περιμετρικά μεγαλύτερος από ό,τι είναι το πλεκτό μας. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Τι θέλω για σας. Στις μεγάλες πλευρές και μόνο θα κάνουμε αρεχτό back loop και θα το δούμε μαζί. Στις στενές πλευρές θα κάνουμε κανονικά το άρεχτό μας για να πιάσουμε και τον καμβά μαζί. Πάμε να δούμε πώς πιάνουμε και τον καμβά. Μπαίνουμε από τις τρυπούλες, μπαίνουμε, στερεώνουμε αυτό το πρώτο και πάμε. Back loop εδώ, μπαίνω και κάνουμε το άρεχτό μας. Στερεώνουμε καλά, σε λίγο θα φανεί και το στερέωμα. Μπαίνουμε στην τρύπα του καμβά και στο ένα νεύρο από το θυλάκι. Καμιά φορά αν η τρύπα είναι πολύ μεγάλη, μπορείτε να μπείτε και τα δύο θυλάκια δύο θυλάκια να πιάνουν μια τρύπα, θέλω να πω, από τον καμβά. Άρα αυτό πρέπει εσείς να το κρίνετε λίγο αισθητικά τώρα πώς θα το κάνετε. Όπως και εγώ εδώ τώρα, βλέπετε. Εδώ κατεβαίνει το θυλάκι, αλλά πάλι μπαίνω back loop. Πιάνω και τον καμβά μου μαζί. Βγαίνω. Πάλι back loop και εδώ. Μπαίνω στην τρύπα του καμβά. Το πιάνω ωραία.
αυτό θα ανέβει από πάνω, μην το φοβάστε. Μην ξεχνάτε ότι με αυτόν τον τρόπο προσθέτουμε 1 εκατοστό περιμετρικά σε κάθε πλευρά. Και συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, γύρω-γύρω, μέχρι να φτάσω να κάνω έτσι το πλαϊνό μου. Ακριβώς. Εδώ. Back loop στις μεγάλες πλευρές και τις δύο. Άριχτο πάντα. Αυτό εννοώ, γιατί το περιμετρικό το έχουμε δεδομένο, αλλά το περιμετρικό είναι σχεδόν πάντα άριχτο. Και στις στενές πλευρές, απλό άριχτο που μπαίνουμε σε όλο το θυλάκι. Έτσι έχουμε φτιάξει και τα πλαϊνά μας. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Το επόμενο βήμα εδώ, κορίτσια μου όμορφα, είναι να βάλουμε την ωραία μας τη φόδρα. Φόδρα στο ένα κομμάτι, φόδρα στο άλλο κομμάτι που εμένα εδώ είναι μισοτελειωμένο, φόδρα στο μεγάλο κομμάτι. Αυτό το κομμάτι λοιπόν τώρα που βλέπετε εδώ, που θα πάτε σε αυτή τη βιντεάρα που έχει πάρει τα απίστευτα views, πώς βάζουμε φόδρα σε τσάντες με ίσιο κομμάτι αλλά και καλαθάκι, θα το δείτε και στα link κάτω. Πολύ εύκολα εδώ. Εδώ θα χρειαστούμε όλα τα ραπτικά, τη βελονίτσα μας, την ωραία φόδρα που διαλέξαμε, πώς καρικώνουμε, πώς ράβουμε, τσίκι τσίκι τσίκι, εύκολα. Τελειώνουμε και αυτό το κομμάτι. Δεν θα το κάνω εγώ εδώ τώρα. Ναι, εγώ θα συνεχίσω να δω πώς ενώνω. Λοιπόν, το επόμενο βήμα μας λοιπόν, θα μαζέψω λίγο τον πάγκο μου, είναι πώς ενώνουμε τα πλαϊνά με το σώμα της τσάντας και πώς βάζουμε το δερμάτινο κομμάτι. Πολύ λεμονί ρε παιδιά, κάτι έχω πάθει εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς ενώνουμε τα πλαϊνά μας με το σώμα. Λοιπόν, το σώμα μας όταν το έχουμε φτιάξει όμορφα, έχουμε βάλει και τη φόδρα, ναι, μην το ξεχνάμε. Ένας τρόπος, δεν χρειάζεται μεζουρίτσα, διπλώνουμε στη μέση ακριβώς το πλεκτό μας, να είμαστε σίγουροι. Βάζουμε ένα ωραίο μάρκερ από τη μία πλευρά και από την άλλη θα επαναλάβετε εσείς, σε αυτό εδώ το σημείο. Ξέρω λοιπόν ότι αυτό είναι το κέντρο μου. Παίρνω το πλαϊνό μου, πάλι κεντράρω και αυτό είναι εύκολο, ξέρω ότι το κέντρο μου είναι αυτό λοιπόν, άρα το κεντρικό μου θυλάκι πρέπει να πάει ακριβώς στο μάρκερ, εδώ. Και έτσι ξέρω ότι από εδώ αυτό το κομμάτι φάρδος θα είναι ο πάτος της τσάντας. Εννοείται χρησιμοποιώ τη βελόνα μπετονιά και το νήμα που έπλεκα, αφήνω νήμα από τη μία πλευρά και πάω να σας δείξω ένα ωραίο τρόπο που, να σας πω την αλήθεια, ωραίο, κάνουμε και άλλους τρόπους ενώματος. Σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό τον τρόπο που θα σας δείξω. Λοιπόν, πιάνω όλο το θυλάκι και το ένα από τη μια πλευρά και το άλλο. Θα έχετε ένα μεγαλύτερο κομμάτι εσείς νήματος. Αφήνω νήμα για την από εδώ πλευρά και εγώ θα πάω να κάνω το ένωμα από την από εδώ πλευρά. Πάω πάλι από κάτω, βλέπετε δεν πάω από πάνω. Εδώ. Ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος, διακριτικός, ωραίος για μεγάλες τσάντες που έχουν πλέξει, αυτό θα σκέφτεστε. Λοιπόν, εσείς θα συνεχίσετε με αυτόν τον τρόπο, θα φτάσετε και στη γωνία που θα σηκωθεί το πλεκτό και θα κάνετε τη γωνία του, πάλι τσούκου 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 τσούκου, σαν καλές ωραίες νοικοκυρές, σαν καλά κορίτσια που είστε εσείς, σαν καλά αστέρια που είστε εσείς, όλα αυτά μαζί. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Αχ, έχει αρχίσει και μ' αρέσει το ένωμα πάρα πολύ, θέλω να σας πω. Παλιότερα δεν μ' άρεσε τόσο πολύ. Μ' άρεσε το πλέξιμο. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εγώ τώρα δεν θα το κάνω για να μπορέσω να σας δείξω και άλλα κολπάκια της τσάντας. Έτσι πάει η γωνία. Θα σηκωθεί λοιπόν από αυτή την πλευρά, θα ενωθούμε μέχρι εδώ και θα πάμε από την άλλη με το υπόλοιπο νήμα που έχουμε αφήσει βάζοντας τη βελόνα. Λοιπόν, κάτι άλλο που θέλω να σας δείξω εγώ σε αυτό το σημείο είναι πώς βάζουμε τα ποδαράκια, που για κάποιο λόγο δεν το έχουμε δείξει σε κανένα βίντεο, μάλλον το έχουμε προσπεράσει λίγο γρήγορα γιατί το έχουμε δεδομένο. Τα διπλοπόδαρα αυτά στη Handbrand έχουν, όπως βλέπετε, δύο μακριά ποδαράκια. Στην ουσία ο πάτος είναι όσο είναι το πλαϊνό, είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Αυτό που θα έχετε εσείς στο μυαλό σας είναι ότι είναι 4 ποδαράκια, 4 έχουμε σύνολο. Θέλω από το κομμάτι του πάτου να πάτε 2 εκατοστά πιο μέσα για να βάλετε το διπλοπόδαρο και 7 εκατοστά από την άκρη. Κάπου εδώ, εντάξει, και λίγο πιο μέσα να το βάλετε, δεν μας πειράζει. Πηγαίνετε εδώ που είναι το κενό, σε αυτό εδώ το σημείο, εγώ πήγα δηλαδή τώρα περίπου στους 7,5 πόντους και επαναλαμβάνετε ακριβώς το ίδιο 2 εκατοστά και 7 εκατοστά από την άλλη και πάτε και από την άλλη πλευρά και κάνετε το ίδιο. Τα ποδαράκια απλά το ανοίγετε, εννοείται όλα αυτά
γιατί νομίζω ότι θα το λέω και στο βίντεο που είναι για τις φόδρες, τη φόδρα στις μεγάλες τσάντες. Δεν την κλείνουμε στην πάνω πλευρά, την αφήνουμε χωρίς να την έχουμε ράψει, γιατί μετά έχουμε να βάλουμε και το δερμάτινο. Ράβουμε δηλαδή τις μεγάλες πλευρές της φόδρας εδώ, τις μεγάλες πλευρές, το ύφασμα εννοώ, που δεν το έχω τώρα κοντά μου, και από εδώ αφήνετε ανοιχτό για να το ράψετε στο τέλος. Πάμε τώρα να σας δείξω το έτοιμο, ακριβώς τι κάνουμε στην έτοιμη τσάντα, που τώρα θα την ανοίξουμε και θα τη δούμε αναλυτικά για να δείτε πώς μπαίνει αυτή η ομορφιά. Το ανοίγω για να το δείτε απλά πώς λειτουργεί. Τα ζωνάκια είναι πιασμένα εδώ, είναι εδώ, έχει τρυπούλες στο κάτω μέρος πίσω και μπρος και γενικά προτιμάμε να το ράψουμε κάπου εδώ. Δεν πάμε πολύ κάτω όπως τα καπάκια. Πάμε μαζί να πιάσουμε και τον καμβά, ράβουμε στην πρώτη τρυπούλα του καμβά στην ουσία. Γιατί είναι ζωνάκι με αυτή την ουσία. Και πιάνουμε και τον καμβά για να σταθεροποιηθεί. Δεν πάμε εδώ πάνω. Άρα στην ουσία εγώ θέλω να ραφτεί σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Πάμε λοιπόν με το ίδιο πράγμα. Με τη βελόνα μπετονιά, με το ίδιο το νήμα. Να το κόψω κιόλας να σας το δείξω λίγο. Και η κίτρινη είναι ωραία και η κόκκινη είναι ωραία σε αυτή τη τσάντα. Και η μοβ λιλά είναι ωραία η τσάντα. Και η vintage χακί αυτή που έχουμε έτοιμη είναι ωραία. Έχει πολύ ωραία χρώματα. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να την ανοίξω για να τη δείτε. Λοιπόν, εδώ ανοίγω τα ζωνάκια για να βλέπετε. Έχει ραφτεί, βλέπετε, πάνω σε αυτό εδώ το σημείο. Τα ζωνάκια δεν παίζουν κανένα ρόλο στο πλεκτό σας. Εδώ ακριβώς στο πρώτο κουτάκι του καμβά και περνάμε, όπως έχουμε δει πολλές φορές, τη βελόνα και το νήμα που πλέκαμε μέσα από τις τρυπούλες. Ξαναγυρνάμε μία πίσω, στερεώνουμε το νήμα μας, επαναλαμβάνουμε μπροστά το ίδιο πράγμα. Και μετά τι μένει, να ράψεις το πάνω μέρος της φόδρας εδώ και έτοιμη μία τσαντάρα. Μία τσαντάρα. Τι να σας πω τώρα, εγώ έχω πάθει τον έρωτα της ζωής μου για φέτος το καλοκαίρι με αυτή την τσάντα. Με αυτήν και άλλη μία μικρή. Μία μεγάλη, μία μικρή. Λοιπόν, κι όμως, φτάσαμε να τελειώσουμε ένα βίντεο που εγώ αγαπώ πάρα πολύ. Θα περιμένω να δω τις δικές σας όμορφες δημιουργίες. Θέλω να τη φτιάξετε σε ωραία χρώματα. Θέλω να μου στείλετε φωτογραφία, να είστε ντυμένες όμορφα και να κρατάτε την τσαντάρα σας και όλοι να σας λένε πού βρήκατε αυτή την τσάντα και πόσο όμορφες είστε. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handy Brand και εσείς αυτό που έχετε να κάνετε είναι τι? Να μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, το όμορφο εδώ, το μικρό και να τα λέμε μαζί κάθε δεύτερη Δευτέρα, δηλαδή κάθε 15 μέρες, με ένα νέο όμορφο, λαχταριστό, δημιουργικό βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα!